Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε μια επανάληψη στις καταλήξεις ρημάτων, ουσιαστικών και επιθέτων. Ας ξεκινήσουμε. Μπείτε όλοι στο Google και γράψτε εφαρμογές για γλώσσα 5ου δημοτικού. Επιλέξτε γλώσσα σίγματα δημοτικού τεχνική στήριξη. Βρείτε όλο το συννεφάκι στο Luna Park και πατήστε πάνω. Γράψτε το όνομά σας και πατήστε OK. Πατήστε πάλι το συννεφάκι στο Luna Park. Το παιχνίδι ξεκινάει. Επιλέξτε το καπέλο και διαβάζουμε προσεκτικά. Κοιτάξτε αυτές τις προτάσεις. Σε κάποιες λέξεις δεν υπάρχουν καταλήξεις. Ψάξτε για τη σωστή κατάληξη στις φούσκες. Σκάσε τη σωστή φούσκα και θα έχεις ολοκληρωμένες τις λέξεις των προτάσεων. Πατήστε OK. Πάμε να κάνουμε ένα παράδειγμα. Βλέπετε, περνάνε φούσκες με διάφορες καταλήξεις και εσείς θα πρέπει να βρείτε τη σωστή. Ας ξεκινήσουμε. Δεν επιτρέπει να μιλάτε μεταξύ σας. Πατήστε έλεγχο. Ο τύπος επιτρέπεται είναι ενεργητικής φωνής σε δεύτερο πληθυντικό πρόσωπο. Διάβασε πιο προσεκτικά την πρόταση και ξαναπροσπάθησε. Πατήστε OK. Κάτι δεν κάναμε σωστά μάλλον. Για να το δούμε πάλι. Πάμε σε επόμενο. Για κοιτάξτε προσεκτικά τις φούσκες και επιλέξτε την κατάλληλη. Και πατήστε ξανά έλεγχο. Μπράβο, βρήκες τη σωστή κατάληξη. Το ρήμα επιτρέπεται είναι στην παθητική φωνή σε τρίτο ενικό πρόσωπο. Πατήστε OK και ας κάνουμε άλλο ένα παράδειγμα. Παρακολουθούσε κριν το δεμένο ζώο. Πατήστε έλεγχο. Μπράβο, βρήκες τη σωστή κατάληξη. Πολύ σωστά. Η παθητική μετοχή γράφεται με 2 μη στα ρήματα με χαρακτήρα που, βου, φου, φτου, πτου. Πατήστε OK και συνεχίστε το παιχνίδι. Καλή συνέχεια!